Υπέροχα μου πλάσματα, καλησπέρα σας. Είμαι η Εύα και σας καλωσορίζω όλους στο κανάλι μου Love Healing Tarot. Και σας ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε κοντά μου, με παρακολουθείτε και με στηρίζετε ο καθένας σας με το δικό του τρόπο. Να είστε πάντα καλά. Είμαι απέραντα ευγνώμων για κάθε καινούργια εγγραφή, για κάθε σχόλιο, για κάθε like. Αν σας αρέσει το βίντεο να θυμάστε να πατάτε like. Αν έχετε κάνει εγγραφή στο κανάλι μου, σας ευχαριστώ πάρα πολύ, σας καλωσορίζω. Και αν το επιθυμείτε μπορείτε να πατήσετε το καμπανάκι, ούτως ώστε να σας έρχεται ειδοποίηση κάθε φορά που ανεβάζω ένα καινούριο βίντεο. Στέλνω θερμούς χαιρετισμούς στους φίλους σε ολόκληρο τον κόσμο και στην πολύ αγαπημένη μας Κύπρο. Θέλω να θυμάστε πως τα ανοίγματα που κάνουμε εδώ είναι γενικά ανοίγματα και στην πλειοψηφία τους άχρονα. Δηλαδή, τι σημαίνει αυτό? Ότι μπορεί να πετύχετε ένα βίντεο ένα χρόνο μετά, ισχύει από την ώρα που θα το δείτε. Επίσης, τα γενικά ανοίγματα σημαίνουν ότι δεν μπορεί να έχουμε πάντοτε στη ζωή μας, στη ζωή σας, το αποτέλεσμα που θα δούμε εδώ. Αν λοιπόν κάποιος από εσάς επιθυμεί να δούμε το δικό του το θέμα, αυτό γίνεται μόνο με προσωπικό άνοιγμα και όποιος το επιθυμεί, τα στοιχεία επικοινωνίας μου υπάρχουν στην περιγραφή. Η περιγραφή είναι κάτω από τους χρόνους. Πατάτε τον τίτλο του βίντεο στο κινητό σας, σας ανοίγει από κάτω τους χρόνους. Αμέσως από κάτω είναι και το link του καινούριου μου καναλιού και αμέσως από κάτω είναι τα στοιχεία επικοινωνίας μου. Αυτά με πολύ αγάπη από μένα για εσάς. Και πάμε να δούμε το θέμα μας. Σκέψου κάποιαν για τους κυρίους της παρέας που αγαπάς και επίλεξε τον υπότη σου. Να δούμε τι εξελίξεις θα υπάρξουν ανάμεσα σε εσάς και κάποιον άνθρωπο που εσείς αγαπάτε. Λοιπόν, θα σας δείξω τους υπότες, οι οποίοι είναι από μία άλλη ταρό, δεν έχω δηλαδή βγάλει από την κάθε ταρό τον υπότη της, και θέλετε να επιλέξετε από εικόνα, θέλετε να επιλέξετε από στοιχείο, επίσης θέλετε να επιλέξετε σύμφωνα με ζώδιο, σε οτιδήποτε εσείς θέλετε μέσα είμαστε. Λοιπόν, ξεκινάμε. Πρώτο άνοιγμα, υπότης πεντάκτηνο. Αστρολογική αντιστοιχεία της κάρτας είναι με το ζώδιο της Παρθένου. Το κρατάω λίγα δευτερόλεπτα παραπάνω, αν και μπορείτε να πατήσετε και το βίντεο, να σταματήσετε το βίντεο για να το δείτε. Λοιπόν, πάμε να περάσουμε στο δεύτερο άνοιγμα. Συγγνώμη. Εντάξει. Λοιπόν, ο υπότης πεντάκτηνο έχει αστρολογική αντιστοιχεία με το ζώδιο της Παρθένου. Μπορεί να σας το είπα, δεν θυμάμαι. Ενέργειες και ποιότητες της γης. Εντάξει. Δηλαδή θέλω να πω ότι μπορεί να ανήκει και σε κάποιο άλλο ζώδιο της γης. Μέσα είμαστε. Υπότης μπαστούνι, το δεύτερο άνοιγμα. Ο υπότης μπαστούνι αστρολογική αντιστοιχεία έχει με το ζώδιο του τοξότη. Εκτός όμως πέρα από αυτό έχουμε το στοιχείο της φωτιάς. Έχουμε ταχύτητα, έχουμε πάθος. Και τρίτος υπότης είναι ο υπότης κούπα. Αστρολογική αντιστοιχεία με το ζώδιο των Ιχθύων. Εδώ έχουμε το συναίσθημα, παιδιά, περισσότερο. Λοιπόν, αυτοί είναι οι τρεις υπότες μας. Επιλέγετε όποιον εσείς επιθυμείτε και πάμε να ξεκινήσουμε. Υπότης πεντάκτηνο λοιπόν, εδώ, ο πιο σταθερός από όλους τους υπότες και ο πιο αργός όμως. Να λέμε τα μεν και τα δε, τα θετικά και τα αρνητικά. Για να δούμε εσείς εδώ τι κάνετε. Βασιλιάς μπαστούνι, τι λες τώρα. Μάλιστα, λοιπόν, ο βασιλιάς μπαστούνι αστρολογική αντιστοιχεία είναι με το ζώδιο του Λέοντα
Και επαναλαμβάνω ότι δεν έχει καμία σημασία αν είστε κορίτσια ή αν είστε αγόρια. Οι φιγούρες στην ταρό είναι βοηθητικές προς εμάς. Εδώ έχουμε πάρα πολύ πάθος. Έχει μεγάλη απόσταση έτσι από, σαν ενέργειες εννοώ, από τον υπότι πεντάκτηνα, αλλά οκ. Πολλές φορές τα αντίθετα έλκονται. Το θέμα είναι να βρίσκουμε τις ισορροπίες ώστε να μπορούμε να είμαστε και μαζί στο χρόνο. Εδώ υπάρχει μια πολύ μεγάλη ωριμότητα, είναι ο βασιλιάς που ξέρει τι θέλει πάρα πολύ καλά. Μια εξαιρετική κάρτα και για τα επαγγελματικά. Σας λέω 2 λόγια γιατί αναφέρεται σε εσάς η συγκεκριμένη κάρτα και πιθανότατα στο λόγο για τον οποίο παρακολουθείτε αυτό το άνοιγμα, άρα δηλώνει ότι έχετε ένα πολύ έντονο πάθος προς κάποιον άνθρωπο και προφανώς αυτόν που αγαπάτε, έτσι. Λοιπόν, τι άλλο να πούμε για αυτό το βασιλιά. Έχει υπομονή αυτός ο βασιλιάς. Είναι η μοναδική κάρτα από τα μπαστούνια που έχει υπομονή. Περιμένει την κατάλληλη στιγμή να κάνει αυτό που θέλει. Για πάμε τώρα να περάσουμε, αφού είδαμε και εσάς. Ορίστε, εδώ να έχουμε τις κάρτες αυτές και πάμε να δούμε τι θα δούμε. Πού έχετε μπλέξει ρε παιδιά πάλι? Αναρωτιέμαι πού, με όλα αυτά που βλέπουν τα ματάκια μου. Μάλιστα, λοιπόν, εδώ στην υπέροχη παρέα μας προσθέθηκαν και κάποια άλλα ζώδια. Έχουμε τη βασίλισσα πεντάκτηνο, άρα έχουμε και το ζώδιο του εγώ καιρό. Και επίσης έχουμε και την εγκράτεια που αντιστοιχίζεται με το ζώδιο του τοξότη. Λοιπόν, εδώ βλέπω τα εξής, ότι το 3 κούπα, η πρώτη κάρτα που ανοίξαμε εδώ, κοιτάξτε τι ωραία, είναι από τις πιο φωτεινές κάρτες που έχει συγκεκριμένη ταρό με τα μανιτάρια, αγαπώ. Λοιπόν, θα ήθελα πάρα πολύ να τα ξέρω τα μανιτάρια, τα άγρια, γιατί είναι πολύ επικίνδυνο βέβαια. Να μαζέψεις μανιτάρια και να τα φας, αυτό είναι το επικίνδυνο όταν δεν τα ξέρεις, οπότε δεν το τολμώ, αλλά απλώς λέω θα ήθελα πάρα πολύ να τα ξέρω. Λοιπόν, το 3 κούπα είναι μια πάρα πολύ ευχάριστη κάρτα, είναι μια κάρτα χαίρομαι τη ζωή, απολαμβάνω τη ζωή, νιώθω ευγνωμοσύνη για τη ζωή, βγαίνω έξω, περνάω καλά, όλα αυτά. Όμως, επειδή είναι τριάρι, πολλές φορές τα τριάρια στην ταρό δηλώνουν και την ύπαρξη τρίτου προσώπου. Οπότε δεν ξέρω αυτή η βασίλισσα πεντάκτηνο αν είστε εσείς ή αν είναι κάποια άλλη γυναίκα ή άντρας αντίστοιχα για τους κυρίους της παρέας που υπάρχει ανάμεσά σας, μια και είδαμε το 3 κούπα ως πρώτη κάρτα και ακολουθεί και ένα 10 σπαθί ρε παιδιά, μετά τη βασίλισσα πεντάκτηνο ακολουθεί ένα 10 σπαθί, που το 10 σπαθί είναι από τις πιο δύσκολες συναισθηματικά κάρτες που έχουμε στην ταρό και αναφέρεται βέβαια σε χωρισμούς. Και στο πόσο πολύ μπορεί να πονάει ένας άνθρωπος, να πονάει από ένα χωρισμό. Δηλαδή είναι σαν να βλέπουμε εδώ έτσι ότι η άλλη πλευρά, αυτός ο άνθρωπος που αγαπάτε και έχετε βάλει στο μυαλό σας, είναι σε πάρα πολύ κακή κατάσταση. Ψυχολογικά εννοώ. Είναι αυτό που λέμε στα πατώματα. Και για να καταλάβετε την ένταση, στην κλασική ταρό η κάρτα απεικονίζεται με έναν άντρα προύμητα, ο οποίος έχει φάει 10 σπαθιά στην πλάτη. Λοιπόν, εκεί που είναι στα μαύρα του τα χάλια ή στα μαύρα της τα χάλια, ξαφνικά έτσι μπορεί να τους έρχεται μία σκέψη, να αναθαρεύουν, να αρχίσουν πάλι να κάνουν όνειρα και σχέδια πώς μπορείτε να είστε μαζί. Αλλά αυτό κρατά πολύ λίγο γιατί μέσα σε όλες αυτές τις σκέψεις προφανώς είναι και το ότι έχει κάνει πολλές προσπάθειες προκειμένου να είστε μαζί και τελικά έχει αποχωρήσει ηττημένος ή ηττημένη. Εξαιτίας της παρουσίας του τρίτου προσώπου. Αυτό είναι το μόνο που έχει
μέχρι στιγμής, έτσι, η μόνη πληροφορία που έχουμε για τους λόγους που δεν είστε μαζί αυτή τη στιγμή. Και ακολουθεί η εγκράτεια, η οποία εγκράτεια είναι μια κάρτα που έχει συνδεθεί με την υπομονή και την επιμονή και είναι μια μετριοπαθής κάρτα. Σαφώς είναι και η κάρτα των συνδυασμών, δηλαδή και γι' αυτό μπορεί να αναφέρεται και σε συνεργασίες κλπ. Αλλά τώρα επειδή κάνουμε αισθηματικό άνοιγμα, πιστεύω ότι αναφέρεται στην απόφαση αυτού του ανθρώπου να κρατήσει ένα χαμηλό προφίλ. Κάνει και συμβιβασμούς, να ξέρετε, πολλούς συμβιβασμούς και δεν τραβάει τα άκρα. Αναφορικά με το τρίτο πρόσωπο που είπαμε, προσπαθεί να κρατήσει ισορροπίες. Πάμε να δούμε αν θα υπάρξει κάποια διαφορετική εξέλιξη. Πέραν της υπομονής. Μάλιστα. Λοιπόν, έχουμε ένα υπέροχο αστέρι, λατρεμένη κάρτα το αστέρι, που δίνει μία ελπίδα, ρίχνει μία χτίδα φωτός στην υπόθεσή σας. Αλλά επειδή είναι η κάρτα, όπως σας είπα, της ελπίδας και της πίστης βεβαίως, ότι μπορείτε να είστε και πάλι μαζί από την άλλη πλευρά, χρειάζομαι κι άλλη μία διευκρίνηση, διότι, με το να ελπίζει κάποιος δεν σημαίνει ότι θα περάσει να κάνει και πράξεις. Και εμείς εδώ αυτό θέλουμε να δούμε. Τα υπόλοιπα μας έχουν ήδη δηλωθεί με τις κάρτες που έχουμε μέχρι στιγμής. Μάλιστα. Προς το παρόν και ίσως και για ένα διάστημα έτσι αρκετό, δεν πρόκειται να περάσει ο άνθρωπος αυτός σε δράση, να κάνει κάτι, γιατί το 7 κούπα είναι μία δύσκολη κάρτα, αναφέρεται σε όνειροπολίσεις, δηλαδή είναι σαν να μας λένε εδώ οι καρτούλες ότι αυτό που θα κάνει θα είναι να σας σκέφτεται συνέχεια και να φαντασιώνετε πιθανότατα τη ζωή του ή της μαζί σας. Αυτό το πώς θα ήταν αν ήσασταν μαζί ή μπορεί να αναπολύει και στιγμές τις οποίες έχετε ζήσει μαζί. Εκεί εστιάζει η ιστορία, δυστυχώς. Δεν θα υπάρξει κάποια άλλη εξέλιξη έτσι φοβερή και τρομερή, γιατί δεν είναι έτοιμος αυτός ο άνθρωπος ακόμα. Ή μπορεί να μην είναι και ποτέ, έτσι, αυτό δεν το ξέρω. Δηλαδή όλα πάνε ανάλογα με το ποια κατάσταση βιώνουμε, πώς είμαστε στο τώρα. Αν δεν μπορεί όντως να φύγει από αυτό το τρίτο πρόσωπο και να έρθει κοντά σας, έτσι, μπορεί να μην το κάνει και ποτέ. Θα το δούμε σε ένα επόμενο άνοιγμα, όπως καλά γνωρίζετε, εγώ είμαι κάθε μέρα κοντά σας και όσο το θέλει ο Θεός θα συνεχίσω να είμαι. Οπότε εννοείται ότι θα το δούμε και κάποια άλλη φορά, μπορεί να έχουμε ένα πιο θετικό αποτέλεσμα. Μπορεί κάτι να έχει αλλάξει, οι ενέργειες γι' αυτό είναι για να αλλάζουν και όχι για να μένουν αμετακίνητες. Λοιπόν, πάμε να το συνοψίσουμε λίγο. Εδώ είπαμε ότι το πρόβλημα εστιάζεται, τουλάχιστον σύμφωνα με αυτά που μας λένε οι κάρτες, στην ύπαρξη τρίτου προσώπου. Από εκεί και πέρα να ξέρετε ότι και σας σκέφτεται πάρα πολύ και πονάει πάρα πολύ που δεν είστε μαζί και θέλει επίσης πάρα πολύ να είστε μαζί. Αλλά υπάρχουν αντικειμενικά εμπόδια και γι' αυτό το λόγο κάνει υπομονή, κάνει υποχωρήσεις, συμβιβασμούς και ονειρεύεται και ελπίζει
Αυτά για εσάς, αγαπημένες και αγαπημένοι. Αγαπημένες και αγαπημένοι που επιλέξατε το δεύτερό μας άνοιγμα, εδώ αυτόν τον υπότι μπαστούνι, αυτό το τρελόπεδο γεμάτο πάθος και ενθουσιασμό, που η ζωή μαζί του ή η σχέση μαζί του ή μαζί της είναι ένα πυροτέχνημα, αλλά έχει λίγο πρόβλημα με τη σταθερότητα αυτός ο υπότης. Λοιπόν, πάμε να δούμε τι θα δούμε. Εσείς εδώ με μια πάρα πολύ ωραία κάρτα είστε, πάρα πολύ ωραία κάρτα. Είναι μία από τις κάρτες που τις αγαπώ πολύ στην Ταρό. Είναι ο Άσος Πεντάκτηνο. Ο Άσος Πεντάκτηνο, λοιπόν, μπορεί να μας δηλώνει ότι παρακολουθείτε αυτό το άνοιγμα γιατί επιθυμείτε ένα καινούριο ξεκίνημα με τον άνθρωπο εσείς που αγαπάτε. Προφανώς δεν είστε μαζί. Και επίσης μας δηλώνει η κάρτα ότι μπορεί να έχετε γνωριστεί στον εργασιακό σας χώρο, ότι μπορεί ακόμα και να εργάζεστε μαζί, και ότι για εσάς δεν αποτελεί κάτι επιπόλαιο και περαστικό. Έχετε έτσι μία σταθερότητα, δηλαδή είναι κάτι σοβαρό για εσάς αυτός ο άνθρωπος. Για να δούμε όμως... εντάξει, τέλεια, καταπληκτικά. 2 κούπα, παιδιά. Ό,τι και αν δούμε στο άνοιγμα, το μόνο σίγουρο είναι ότι υπάρχει πάρα πολύ συναίσθημα. Πάρα πολύ συναίσθημα. Και βασιλιάς μπαστούνι, οκ. Πολύ καλά. Πολύ ωραία εξέλιξη, γιατί ξέρετε... Αυτός εδώ δεν είναι καθόλου περαστικός και επιπόλαιος. Έχει άλλες ενέργειες, είναι πολύ πιο σταθερός. Λοιπόν, για να δούμε. 3 σπαθί. Πω. Καταπληγωμένος ή καταπληγωμένη είναι, ρε παιδιά. 9 πεντάκτηνα. Οκ. Αστέρι! Σήμερα το αστέρι έχει την τιμητική του στα ανοίγματά μας. Το ανοίξαμε και στο πρώτο άνοιγμα. Λοιπόν, και 7 πεντάκτηνα. Μάλιστα. Λοιπόν, η αλήθεια είναι ότι ουσιαστικά δεν έχουμε καμία απολύτως εξέλιξη, προς το παρόν τουλάχιστον. Δηλαδή εννοώ να γίνει κάτι ως πράξη. Αυτό εννοώ. Γιατί διαφορετικά έχουμε δει πάρα πολλά πράγματα εδώ και πάμε να σας τα αναλύσω. Το 2 κούπα, λοιπόν, η πρώτη κάρτα που ανοίξαμε είναι η απόλυτη κάρτα που θέλουμε να βλέπουμε σε ένα ερωτικό άνοιγμα, γιατί έχει αυτές τις ενέργειες και τις ποιότητες της ισορροπημένης σχέσης, της αμοιβαίας, της ισότιμης, της θεραπευτικής αγάπης. Όλο αυτό είναι το απόλυτο τέριασμα ενός ζευγαριού. Και στο συναίσθημα έρχεται να προσθεθεί και το πάθος με τον βασιλιά μπαστούνι, αστρολογική αντιστοιχεία με το ζώδιο του Λέοντα, που τηρεί και μια στάση αναμονής, δηλαδή το πάθος σίγουρα το έχει. Από την άλλη έχει μάθει πλέον, λόγω της εμπειρίας του και της ωριμότητάς του, να μην βιάζεται ποτέ, αλλά να περιμένει την κατάλληλη στιγμή για να κάνει όποια κίνηση. Το 3 σπαθί βέβαια μας δείχνει ότι πραγματικά υποφέρει από το χωρισμό σας
Καθώς επίσης μπορεί να μας δείχνει να μας δηλώνει και την ύπαρξη τρίτου προσώπου. Και η κάρτα που ακολουθεί, το 9 πεντάκτηνα, είναι μια κάρτα εξαιρετική για οικονομικά και περιουσιακά κλπ. Αλλά για τα αισθηματικά έχουμε δύο κατευθύνσεις. Η μία μπορεί να δηλώνει ότι ο άνθρωπος αυτός είναι κατ' επιλογή εργένης ή εργένισσα, και από την άλλη μπορεί να δηλώνει ότι υπάρχει όντως τρίτο πρόσωπο, ή εσείς είστε το τρίτο πρόσωπο, εν πάση περιπτώσει, και μπορεί να υπάρχει σχέση οικονομικής εξάρτησης ανάμεσα στους δυο τους. Η ελπίδα βέβαια δεν σβήνει από μέσα του ή από μέσα της, και έχει αποφασίσει να κάνει υπομονή. Παρατηρήστε εδώ το 7 πεντάκτηνα, βλέπετε η κοπελιά είναι έγκυος. Και βέβαια τι συνεπάγεται το να είσαι έγκυος, ότι πρέπει να κάνεις 9 μήνες υπομονή. Τεράστια υπομονή, έτσι, 9 μήνες, δεν είναι και λίγο. Βέβαια, εκτός από αυτό το θέμα της υπομονής, το 7 πεντάκτηνο βάζει και κάποια πολύ σοβαρά ερωτηματικά. Δηλαδή, αν είναι σωστή η στιγμή που έχετε συναντηθεί με αυτόν τον άνθρωπο, εάν έχετε δημιουργήσει υποχρεώσεις και οι δυο σας στην πορεία σας μέχρι τώρα στη ζωή, και αν όντως μπορείτε να δείτε ένα κοινό μέλλον μαζί. Πάμε να δούμε διευκρινιστικά τι θα μάθουμε. Τι λες τώρα, αυτό το λες και ανατροπή. Υπότι σκούπα, παιδιά. Όχι, συγγνώμη, ακόλουθο σκούπα. Ακόλουθο σκούπα. Οκ. Ήθελα άλλη μία διευκρίνηση. Έχουμε το 4 σπαθί. Το 4 σπαθί λοιπόν μαζί με τον ακόλουθο κούπα είναι σαν να μας λένε ότι αυτή τη στιγμή δεν έχετε καμία επικοινωνία και καμία επαφή μεταξύ σας. Και ότι ο άνθρωπος αυτός έτσι έχει απομακρυνθεί, μπορεί όχι μόνο από εσάς, γιατί έχει ανάγκη να μείνει μόνος ή μόνη, να σκεφτεί και να πάρει αποφάσεις. Και εδώ φαίνεται ότι αν μη τι άλλο θα έχετε μία επικοινωνία. Γιατί οι ακόλουθοι, εκτός από τα καινούρια ξεκινήματα, φέρνουν και μηνύματα επίσης, που αφορούν βέβαια μια κοινακόλουθο σκούπα, που αφορούν θέματα καρδιάς. Άρα θεωρώ ότι έτσι τουλάχιστον μία επικοινωνία θα υπάρξει, γιατί δεν θέλω να λέω και πολύ μεγάλα λόγια και να σας ενθουσιάζω και εσάς και να σας παρασύρω, επειδή έχουμε δει πολλά εμπόδια. Γι' αυτόν ακριβώς το λόγο να κρατάμε μικρό καλάθι και εδώ, έτσι, με το καλό να ορίσει, είμαστε σε ανάδρομο ερμή. Οι αστρολόγοι λένε ότι στον ανάδρομο ερμή έχουμε επιστροφές. Το επιβεβαιώνω από προσωπική εμπειρία, οπότε δεν το ξέρουμε, θα το δούμε στην πορεία, έτσι. Πάντως φαίνεται ότι εσείς θα έχετε μία θετική έκβαση. Και να σας πω κάτι, αυτό η αλήθεια είναι ότι κάπως μας το έστειλε το μήνυμα και του αποτελέσματος η πρώτη καρτούλα εδώ με το 2 κούπα. Γιατί όταν έχουμε αυτήν την απόλυτη, έτσι, συναισθηματική, πώς να την πω, όταν έχουμε το απόλυτο συναίσθημα, θεωρώ ότι είναι πάρα πολύ λογικό να επιστρέψει αυτός ο άνθρωπος στη ζωή σας, γιατί σας αγαπάει πάρα πολύ. Αυτά. Και φυσικά εννοείται όποιος και όποια το επιθυμεί, το εύχομαι ολόψυχα. Αγαπημένες και αγαπημένοι που επιλέξατε το τρίτο μας άνοιγμα, εδώ αυτόν τον υπότη κούπα, για να δούμε τι θα δούμε για αυτόν τον υπότη. Λοιπόν,
Παιδιά, εντάξει, αυτό που συμβαίνει στο δικό σας το άνοιγμα είναι συγκλονιστικό και πρέπει να το αναφέρω βέβαια. Να κάνω ιδιαίτερη μνήα, αν είναι δυνατόν, κάρτα βάσης, δική σας κάρτα υπό τη σκούπα και έχετε επιλέξει τον υπό τη κούπα. Τι να πω, δεν ξέρω, χάνω τα λόγια μου κι εγώ. Αστρολογική αντιστοιχεία της κάρτας είναι με το ζώδιο των Ιχθύων. Πέρα όμως από τα ζώδια, έτσι εδώ έχουμε έναν άνθρωπο που είναι πολύ πολύ ερωτευμένος. Εσείς είστε εδώ έτσι, προς το παρόν. Εντάξει, εννοείται ότι θα περάσουμε να κάνουμε το άνοιγμά μας, να δούμε και την άλλη πλευρά. Αλλά το θέμα είναι ότι, εντάξει, είναι πάρα πολύ δυνατό αυτό. Δηλαδή θεωρώ ότι αγαπάτε πάρα πολύ. Μα πάρα πολύ αυτόν τον άνθρωπο. Είναι εκεί που λέμε πιο πολύ δεν έχει. Τρυφερότητα, αγάπη, ρομαντισμός, έτσι, οι κούπες πάντοτε έχουν πολύ ωραίες ενέργειες, έχουν ήρεμες ενέργειες, χαλαρές ενέργειες, δεν τους αρέσουν οι εντάσεις και γι' αυτό κιόλας είναι και θεραπευτικές κάρτες. Γιατί έχουν αυτό το «σ' αγαπώ όπως είσαι για αυτό που είσαι». Και αυτή είναι η πραγματική αγάπη. Πάμε όμως να περάσουμε να δούμε τι θα δούμε από την άλλη πλευρά. 3 πεντάκτηνα. Βασίλισσα μπαστούνι. Ακόλουθος πεντάκτηνο. Τέλεια. Απεικόνιση εδώ με το χταποδάκι. Μα αυτός ο καλλιτέχνης που έχει ζωγραφίσει αυτές τις κάρτες και γενικά όλες τις κάρτες που έχω πάρει τελευταία, όλοι οι καλλιτέχνες είναι πολύ εφάνταστοι. 10 κούπα. Wow. Άσο σπαθί. Και άσος μπαστούνι. Μάλιστα. Για να δούμε λοιπόν τι έχουμε μέχρι εδώ. Έχουμε το 3 πεντάκτηνο. Το 3 πεντάκτηνο μας δηλώνει ότι μπορεί με αυτόν τον άνθρωπο να έχετε γνωριστεί στον εργασιακό σας χώρο, μπορεί να εργάζεστε και μαζί. Το θέμα είναι ότι η άλλη πλευρά, δεν ξέρω αν το γνωρίζετε κι εσείς, η άλλη πλευρά ξέρει ότι πρέπει να κάνει πολύ μεγάλη προσπάθεια και πολύ μεγάλο κόπο προκειμένου να είστε μαζί. Γιατί προφανώς υπάρχουν κάποια εμπόδια, έτσι. Αν και δεν έχω δει εδώ, δεν βλέπω τίποτε σημαντικά εμπόδια. Παρόλα αυτά, εντάξει, έχω μία έτσι υπόνοια εδώ, με το 10 κούπα, ότι μπορεί να δηλώνει ότι υπάρχει οικογένεια σε μία από τις δύο πλευρές. Και αυτό βέβαια, όπως καταλαβαίνετε, είναι κάτι πάρα πολύ σοβαρό. Ένα πολύ σοβαρό εμπόδιο. Λοιπόν, Βασίλισσα μπαστούνι, η επόμενη κάρτα, αστρολογική αντιστοιχεία της κάρτας είναι με το ζώδιο του κρυού. Έχουμε πάθος, έχουμε δυναμισμό, έχουμε ένταση, όλα είναι στο κόκκινο εδώ. Στο πολύ κόκκινο, σαν αυτό το υπέροχο χταποδάκι, ρε παιδιά, μου αρέσει πάρα πολύ αυτή η κάρτα. Λοιπόν, τώρα, η ακόλουθη στην ταρό, όπως αυτός ο ακόλουθος εδώ, είναι σαν τους άσους, δηλαδή δηλώνουν καινούρια ξεκινήματα. Εδώ εντωμεταξύ στο άνοιγμα έχουμε 2 άσους, παιδιά. Έχουμε τον άσο μπαστούνι και τον άσο σπαθί και τον άσο μπαστούνι. Δείχνει λοιπόν την θέληση αυτού του ανθρώπου, ούτως ώστε να είστε μαζί. Και πάλι να κάνετε ένα καινούριο ξεκίνημα, με αργά βήματα και σταθερά, σταδιακά, χωρίς να υπάρχουν βιασύνες και τέτοια, να γνωριστείτε ίσως και καλύτερα. Τώρα θα ζητήσω διευκρίνηση για το 10 κούπα, να δούμε αν αυτό το 10 κούπα είναι για εσάς ή όχι. Ένα καθαρό ναι ή όχι θέλουμε. Αυτοκράτορας.
Οι γνώμες δίστανται για τον αυτοκράτορα, αν είναι ναι ή όχι. Για μένα ο αυτοκράτορας είναι ναι, παιδιά, πάντως. Έτσι, εγώ εκεί έχω καταλήξει. Καταρχάς είναι μια κάρτα τεράστιας δύναμης και πολύ μεγάλης επιτυχίας. Δηλαδή, μια τόσο δυνατή κάρτα. Γιατί να την πούμε όχι. Εν πάση περιπτώσει, ο καθένας διαμορφώνει και την προσωπική του άποψη, η οποία έρχεται μέσα από τα χρόνια εμπειρίας. Εγώ λοιπόν θεωρώ τον αυτοκράτορα ναι, και σας λέω ότι το 10 κούπα αναφέρεται σε εσάς. Άρα, εδώ και κοιτάξτε το ουράνιο τόξο που σχηματίζεται με τις 10 κούπες. Αυτή η κάρτα λοιπόν εδώ μας δηλώνει ότι αυτός ο άνθρωπος έτσι με έναν τρόπο σας θεωρεί δικό του άνθρωπο, σας θεωρεί σαν να είστε η οικογένειά του ή η οικογένειά της για τους κυρίους της παρέας. Δεν ξέρω αν έχετε διαφορά ηλικίας, γιατί ο αυτοκράτορας συνήθως δηλώνει έτσι ανθρώπους μεγαλύτερης ηλικίας, που πάει μπροστά η λογική και πίσω το συναίσθημα. Δεύτερη φορά έχουμε το ζώδιο του Κρυού και με τη Βασίλισσα Μπαστούνη και με τον αυτοκράτορα. Το αναφέρω μήπως για κάποιους κάτι σημαίνει αυτό. Θέλει να κάνει πολύ μεγάλα ξεκαθαρίσματα. Πολύ μεγάλα ξεκαθαρίσματα όμως. Και ένα πολύ δυναμικό ξεκίνημα μαζί σας. Με ενέργειες και ποιότητες της φωτιάς, με πάθος, με ένταση, με φλόγα. Αλλά όλα αυτά θεωρώ σε μια μεγάλη έτσι, ισορροπία, να το πω, γιατί είπαμε έχουμε τον αυτοκράτορα που βάζει μπροστά τη λογική και θέλει όλα να τα επεξεργάζεται μέσα από το πρίσμα της λογικής. Φυσικά θεωρώ πως σαν άνθρωπος και αυτοκράτορας μπροστά στα ερωτικά λίγο μπορεί να χάνει τα αυγά και τα καλάθια, αλλά οκ. Μέχρι εδώ έχουμε πολύ ωραίες, πολύ θετικές εξελίξεις. Να ανοίξουμε άλλη μία καρτούλα. Έχετε να περιμένετε οπωσδήποτε κάποιες τουλάχιστον και κάποιοι από εσάς επιστροφή. Ούτως ή άλλως είμαστε ακόμα σε ανάδρομο ερμή και αυτό σημαίνει ότι μπορεί να υπάρξουν επιστροφές. Δικαιοσύνη, μάλιστα, με μεγάλη αρκάνα. Λοιπόν, εδώ θα σας αφήσω με ένα μικρό ερωτηματικό. Με ποια έννοια το λέω. Για μένα η δικαιοσύνη είναι ναι. Εντάξει. Για μένα η δικαιοσύνη είναι ναι. Γιατί είναι ο ηθικός νόμος. Είναι δηλαδή, έχει την έννοια της θείας δίκης. Και όταν εμφανίζεται σε ένα άνοιγμα λέει ότι όλα θα γίνουν έτσι όπως είναι γραφτό να γίνουν και το τι είναι γραφτό να γίνει και τι όχι έχει καθοριστεί από τις αποφάσεις μας, από τις πράξεις, από οτιδήποτε έχουμε κάνει στο παρελθόν. Το παρελθόν μας δεν διαγράφεται, αλλά μας επιστρέφεται κάποια στιγμή. Και αν δεν έχουμε κρίνει και επιλέξει σωστά, δεν θα πάρουμε αυτό που επιθυμούμε ή αυτό που ελπίζουμε, αλλά αυτό που μας αξίζει. Με αυτήν λοιπόν την έννοια σας αφήνω, έτσι δεν σας λέω ναι ή όχι, σας εξήγησα ακριβώς την ερμηνεία, την ενέργεια της δικαιοσύνης και αναπερίπτωση θα είναι ναι ή όχι. Αν δηλαδή είστε άνθρωποι δίκαιοι, έτσι, και όχι μόνο εσείς, αλλά και η άλλη πλευρά βέβαια, θα γίνει αυτό που είναι γραφτό να γίνει, με τη δικαιοσύνη. Οπότε, έχουμε ένα πάρα πολύ δυνατό άνοιγμα, ούτως ή άλλως φάνηκε εξ αρχής ανοίγοντας 2 φορές, μάλλον δεν τον ανοίξαμε ακριβώς, τον επιλέξατε τον υπότη κούπα και μετά τον είδαμε και ως κάρτα βάσης δική σας, άρα αυτό ήταν ένα πρώτο πάρα πολύ δυνατό μήνυμα και μετά έχουμε έτσι πολύ δυνατό μήνυμα επίσης με τον αυτοκράτορα, με τους 2 άσους και με τη δικαιοσύνη.
Άρα θεωρώ ότι έτσι κι αλλιώς, ανεξαρτήτως και αποτελέσματος, ότι επιστροφή θα έχετε. Τώρα, από εκεί και πέρα, πώς θα εξελιχθεί η κατάσταση για τον κάθε ένα, κάθε μία από εσάς, δεν μπορώ αυτό να σας το πω, μέσα από ένα γενικό άνοιγμα. Είπαμε, σκεφτείτε εσείς και αποφασίστε τι ακριβώς σημαίνει η δικαιοσύνη για τον καθέναν από εσάς. Αγαπημένες και αγαπημένοι, εδώ ολοκληρώσαμε και αυτό μας το άνοιγμα. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε κοντά μου και με παρακολουθείτε. Μέχρι την επόμενη φορά να είστε όλοι καλά. Σας φιλώ γλυκά.